συντρόφισσα η Λάματας έχασε ζωή της τελευταία επιχείρηση ενάντια στους φασίστες την περιοχή Μινβίτσι. Αυτή ήταν επαναστάτρια, δημοσιογράφος και 24 χρονών. Τελευταία χρόνια, αγώνας ενάντια στους φασίστες πήρε νέα μορφή στο παγκόσμιο επίπεδο. Τελειώνοντας Ντάις στη Μέση Ανατολή, επίθεση του Ντάις πραγματοποιήθηκε από την Άγκυρα ως στο Παρίσι. Άρα, όπως στην Ειλάμ, χιλιάδες γυναίκες πήραν θέση ενάντια στους φασιστικές επιλέξεις του Ντάις. Οι γυναίκες έγιναν κόλαση και μεγάλος φόβος για τους φασίστες. Φασίστες πιστεύουν ότι δεν πάνε παράδεισο αν σκοτώνονται από τις γυναίκες. Σήμερα, μία πλευρά βρίσκεται Ντάις και σε μερίο του τουρκικό κράτος και την άλλη πλευρά σώμα της Ειλάμ και η οικογένεια της, συντρόφοι της. Τουρκικό κράτος εμποδίζει να μην γίνει κηδεία στην Τουρκία. Η οικογένεια της Ειλάμ ξεκίνησε μια καμπάνια για να πάρουν σώμα της. Φασιστικός κράτος δείχνει την εχθρικότητα ακόμα και στους νεκρούς μας. Ζητάμε αλληλεγγύη να γυρίσει η Ειλάμ στην Τουρκία. Ζήτω επανάσταση, ζήτω επαναστατική αλληλεγγύη.